Έφτασε ο καιρός που έχουμε να πάμε σε κάποια ορκομοσία, έτσι και εγώ, επειδή έχω αρκετές, σκεφτόμουν τι δώρα να κάνω, καθώς ήθελα κάτι όμορφο και συμβολικό που να μπορούν να το φοράνε συνέχεια και να το έχουν πάντα μαζί τους. Οπότε μπήκα στο Bijou Box και έχει πάρα πολλές επιλογές, όπως μπορείς να δεις. Πήρα ένα πιο minimal, αλλά ταυτόχρονα και πανέμορφο κόσμημα για την πρώτη ορκομοσία που έχω να πάω και δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο όμορφο και τι υπέροχες λεπτομέρειες έχει. Έτσι και για την άλλη φίλη μου πήρα το ίδιο κολλιέ, καθώς όντως μου άρεσε πάρα πολύ. Πάλι με χάραξε το όνομά της και την καρδιά που ανοίγει. Πραγματικά μου άρεσαν πάρα πολύ οι λεπτομέρειες και μου άρεσε πόσο προσεκτικά είναι τα παιδιά για να φτιάξουν αυτά τα κοσμήματα. Μαζί με το κολλιέ έχω κάνει και ένα μπρελόχ το οποίο λέει τα κατάφερες. Δες πόσο όμορφη λεπτομέρεια έχει και αυτό, έχει και την καρδιά στο τέλος, στην άκρη. Νομίζω ότι της αρέσει πάρα πολύ και τα θεωρώ πάρα πολύ όμορφα τα συμβολικά δώρα. Και για να δεις τις λεπτομέρειες όντως της φωτογραφίας, θα σου δείξω ακόμα ένα μπρελόχ. Πραγματικά παίρνω τη φωτογραφία και την κάνω χάραξη. Βγαίνει ακριβώς ίδια όπως ήταν η φωτογραφία, με όλες τις λεπτομέρειες. Και από πίσω έχω γράψει το πιο γλυκό πτυχίο της ζωής μου. Και είμαι σίγουρη ότι προβληματίζεσαι και εσύ για τα ανδρικά δώρα, καθώς όντως είναι ένα κομμάτι δύσκολο. Αλλά αν μπεις στο Bijou Box, θα δεις ότι έχουν πάρα πολλές επιλογές. Έτσι και εγώ έχω επιλέξει για ανδρικό δώρο ένα βραχιόλι που έχω κάνει χάραξη το Dream Beat και από πίσω έχω κάνει άλλη χάραξη που γράφει το μέλλον σου ανήκει. Το θεωρώ πάρα πολύ διαχρονικό. Θεωρώ ότι σε όποιον και αν έχεις να το κάνεις δώρο θα το φορέσει πάρα πολύ εύκολα. Όπως έχεις καταλάβει, θα βρεις δώρα για κάθε φύλο, για κάθε ηλικία και για κάθε περίσταση. Οπότε μπες να τσεκάρεις στο Bijou Box για οτιδήποτε χρειάζεσαι.